Άρωμα από Ανατολή έφερε στη χώρα μας η κορυφαία ιαπωνική μάρκα καλλιτικών Shiseido, που γιορτάζει 140 χρόνια ιστορίας στον χώρο της ομορφιάς. Τι εύχεσαι στη Shiseido? Εύχομαι άλλα 140 χρόνια επιτυχίας και να συνεχίσουν να χαρίσουν τις γυναίκες αυτοεπίθεση. Να είναι πάντα δημιουργικοί, να είναι δημιουργικοί οι άνθρωποι που εργάζονται σε αυτήν, να έχουν πολλές εμπνεύσεις και να μας κάνουν πιο όμορφες.